Γεια σας παιδιά. Λοιπόν, σήμερα θα μιλήσουμε για το αγαπημένο μας Aigo και ένα πρόβλημα το οποίο παρατηρούν πάρα πολλοί ιδιοκτήτες. Το οποίο είναι ότι καίει λάδια. Δεν είναι κάτι τρομερό, αλλά σκέφτηκα να μοιραστώ την εμπειρία μου και να σας πω τι κάνω εγώ για να το κρατάω διαχειρίσιμο. Το έχω στην κατοχή μου το αυτοκίνητο περίπου 4 χρόνια. Ήξερα από την αρχή, μου το είχαν πει ότι καίει λάδι και γενικά είχα ψαχτεί και είχα μάθει ότι σχεδόν όλα καίνε λάδι. Αυτό που μου έχουν πει γενικά είναι ότι τις περισσότερες φορές οφείλεται σε φθαρμένα ελαττήρια μπιστονιού. Κάποιοι μου έχουν αναφέρει ότι ίσως οφείλεται και στις βαλβίδες, όπου από εκεί περνάει το λάδι και καίγεται. Επίσης μου λένε ότι πάρα πολλοί ίσως να μην τα έχουν φροντίσει σωστά τα αυτοκίνητα, δηλαδή οι πρώτοι κάτοχοι να μην έκαναν σωστές αλλαγές λαδιού, να μην έβαζαν σωστό λάδι, να αφήνανε το λάδι πολύ καιρό μέσα στο αυτοκίνητο και ίσως αυτό έχει αρχίσει να δημιουργεί τα προβλήματα. Απλώς εγώ δεν θεωρώ ότι αυτός είναι ο λόγος, γιατί είναι ένα μεγάλο ποσοστό των αυτοκινήτων τα οποία έχουν αυτό το πρόβλημα με το λάδι. Βέβαια να πούμε ότι το Toyota αναφέρει ότι τα συγκεκριμένα αυτοκίνητα μπορούν να κάψουν μέχρι 500 ml στα 1000 χιλιόμετρα. Κάτι το οποίο θεωρώ ότι είναι υπερβολικό τώρα για ένα αυτοκίνητο να καίει μισό λίτρο και να θεωρείται φυσιολογικό. Όταν το πήρα εγώ το αυτοκίνητο έκαιγε περίπου 200 ml στα 1000 χιλιόμετρα. Κάτι το οποίο με είχε ενημερώσει και ο προηγούμενος ιδιοκτήτης. Εγώ τότε το έβαζα λάδι 530 και το άλλαζα τα λάδια κάθε περίπου 6 με 7.000 το πολύ. Θέλει γενικά προσοχή και θέλει συχνές αλλαγές λαδιών, ώστε να κρατείτε το αμάξι σε καλή κατάσταση. Από αρκετό καιρό άρχισε γενικά να ανεβαίνει η κατανάλωση λαδιού και μετά από αρκετά χιλιόμετρα και επειδή το αμάξι έφτασε περίπου τις 200.000 χιλιόμετρα, άρχισα να του βάζω μέσα λάδι 1040. Γενικά δεν προτείνω κάτι σε κάποιον, λέω καθαρά την δική μου γνώμη, γιατί κάποιοι θα πούνε από κάτω ότι γιατί βάζει τόσο χοντρό λάδι, οτιδήποτε. Επειδή ο κινητήρας γενικά έφτασε τα τόσα χιλιόμετρα, θεώρησα και άρχισε να ανεβαίνει και η κατανάλωση, θεωρήσαμε και με τον μηχανικό σωστό να βάλουμε 1040. Βέβαια η κατανάλωση που έχω τώρα δεν είναι πάλι πολύ υψηλή, είναι γύρω στα 300 ml στα 1000 χιλιόμετρα με το λάδι το 1040. Αν αυτό γενικά συνεχίζεται και ανεβαίνει σε κατανάλωση και σε εσάς, αν και πολύ λάδι το αμάξι, δεν είναι λύση να συμπληρώνουμε συνέχεια. Δηλαδή αν ανέβει η κατανάλωση μπορεί μετά να αρχίσουν να βγαίνουν άλλα προβλήματα στο αμάξι, είτε στον καταλύτη είτε κάπου αλλού και μετά το κόστος για επισκευή είναι αρκετά υψηλό. Εμένα το αυτοκίνητο γενικά δουλεύει άριστα, δεν βγάζει ούτε καπνό η εξάτμιση, ούτε μυρίζει λάδι καμένο ή οτιδήποτε. Πρέπει συνέχεια να το προσέχουμε, κοιτάμε συνέχεια το λάδι μας, τη στάθμη, να μην πέφτει χαμηλά, όποτε χρειαστεί προσθέτουμε λάδι και γενικά κάνουμε συχνές αλλαγές λαδιών. Δεν τα αφήνουμε πολύ καιρό τα λάδια μέσα στο αυτοκίνητό μας, ώστε να κρατιέται όσο το δυνατόν γίνεται σε καλύτερη κατάσταση. Αν σας άρεσε το βίντεο κάντε like και εγγραφή και τα λέμε στο επόμενο.